Καλησπέρα σε όλους και καλή εβδομάδα. Μια εβδομάδα που βρίσκει γιατρούς και φαρμακοποιούς επί ποδός πολέμου. Σήμερα τα φαρμακεία και αύριο είναι κλειστά. Ενώ για άλλη μια φορά οι φαρμακοποιοί σταμάτησαν την επιπιστώση χορήγηση φαρμάκων στους ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ. Σοφία, χωρίς τέλος η ταλαιπωρία των ασφαλισμένων. Ναι, καινούργια ταλαιπωρία πάλι τους περιμένει από σήμερα και να δούμε τι κατάληξη πάλι θα έχει αυτή η ιστορία, πόσο θα διαρκέσει. Και βέβαια να πούμε ότι σήμερα ξεκίνησε και το νέο σύστημα συνταγογράφησης με βάση τη δραστική ουσία, όπου δηλαδή είναι το σύστημα αυτό που δικαιολογεί πλέον το ασφαλιστικό ταμείο το φθηνότερο γενώσιμο. Και εκτός από αυτό έχουμε και το νέο σύστημα παρακολούθησης των ελλείψεων, το οποίο καθιέρωσε ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκων. Δύο πρεμιέρες έχουμε σήμερα, Σοφία, και γι' αυτά θα μας μιλήσει και ο επόμενος προσκεκλημένος μας, ο σημερινός καλεσμένος μας, ο πρόεδρος του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων, ο κύριος Γιάννης Τούντας. Καλησπέρα σας, κύριε Τούντα. Καλησπέρα, κύριε Τούντα. Καλησπέρα που ήρθατε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να πούμε λίγο για τις ελλείψεις, κύριε Τούντα. Ένα μεγάλο θέμα που έχει δημιουργηθεί, καθώς πάρα πολλές κατηγορίες ασθενών διαμαρτύρονται ότι δεν μπορούν να βρουν φάρμακα πάρα πολύ βασικά για την πάθησή τους. Εξαγγείλατε πρόσφατα μαζί με τον κύριο Σαλιμά κάποια μέτρα και υποσχεθήκατε ότι δεν θα λείψει κανένα φάρμακο από ασθενή. Για πείτε μας λίγο για τα μέτρα που έχετε πάρει. Πρώτα απ' όλα να πούμε για τις ελλείψεις που πολύ σωστά σημειώνεται. Είναι ένα πρόβλημα που ταλαιπωρεί πολλούς ασθενείς και είναι ένα πρόβλημα το οποίο εμφανίζεται περιοδικά, αλλά ειδικά αυτές τις μέρες είναι οξυμένο. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, έτσι για δύο λόγους. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Όλη η Ευρώπη και η Αμερική αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει πρόβλημα ελλείψεων για διάφορους λόγους, βέβαια, σε κάθε περιοχή. Καλά, για διαφορετικούς λόγους και όχι στην έκταση που εμείς εδώ τώρα γιατί έχουμε ελλείψεις. Έχουμε πρώτα απ' όλα ελλείψεις γιατί λόγω έλλειψης ρευστότητας είμαστε στην ουσία μια χρεοκοπημένη χώρα, ας μην κρυβόμαστε. Δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνονται συναλλαγές όπως πριν, επιπιστώσει δηλαδή, και αυτό έχει δυσχεράνει πάρα πολύ την συναλλαγή και την διακίνηση των εμπορευμάτων των φαρμακευτικών μεταξύ εταιριών, αποθηκών και φαρμακείων. Επίσης, ο δεύτερος λόγος είναι ότι είχαμε πρόσφατα μια μεγάλη ανατιμολόγηση στα φάρμακα. Μειώθηκαν δραστικά οι τιμές όλων σχεδόν των φαρμάκων. Όταν λοιπόν γίνονται τέτοιου είδους μεγάλες μειώσεις στις τιμές, υπάρχει για λίγο διάστημα μια αναστάτωση στην αγορά. Δηλαδή όλοι περιμένουν και οι εταιρείες και οι αποθήκες και τα φαρμακεία να δούνε τις νέες τιμές, να δούνε πού σταθεροποιούνται αυτές οι νέες τιμές και ανάλογα μετά να προχωρήσουν. Αυτή είναι η μία διάσταση του προβλήματος, κύριε Τούντα. Η άλλη διάσταση όμως είναι ότι με τις νέες αυτές τιμές δεν συμφέρει τις εταιρείες πλέον να έχουν τα φάρμακα στην ελληνική αγορά. Όχι για όλα τα φάρμακα, για ορισμένα ίσως ναι, γιατί η Ελλάδα είναι χώρα αναφοράς. Πάντως στις φαρμακοποθήκες όλα τα φάρμακα της συμφέρει να τα πουλάνε έξω. Συμφωνία, αλλά προσέξτε να δείτε. Πρώτα απ' όλα από τις 130 φαρμακοποθήκες, οι 30 είναι που κάνουν εξαγωγές. Και ναι, μεν είναι νόμιμες σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Δίκαιο να κάνει κανείς εξαγωγή προϊόντων όπως τα φάρμακα, αλλά υπάρχει εθνική νομοθεσία που λέει ότι αυτό μπορεί να γίνεται εφόσον εξασφαλίζεται η επάρκεια της ελληνικής αγοράς. Όταν λοιπόν έχουμε ελλείψεις, και στο παρελθόν όταν είχαμε, έτσι και τώρα, κοιτάμε ποια από αυτά τα φάρμακα που είναι σε έλλειψη φεύγουν στο εξωτερικό. Και εκεί ποια φάρμακα είναι αυτά που εξάγονται κυρίως? Ποια φάρμακα προτιμούν να εξάγουν? Όσα φάρμακα είναι φτηνά στη χώρα μας και ακριβά σε άλλες χώρες. Με το νέο σύστημα όλα φτηνά θα είναι στη χώρα μας. Όχι όλα, γιατί κοιτάξτε, το νέο σύστημα παίρνει το μέσο όρο των 3 χαμηλότερων τιμών. Άρα δεν είναι όλα τα πιο φτηνά, έχουμε τα πιο φτηνά φάρμακα. Εκεί λοιπόν που υπάρχουν μεγάλες διαφορές, κυρίως με χώρες όπως η Γερμανία, εκεί γίνονται εξαγωγές για να κερδίσει ο χοντρέμπορος από τη διαφορά τιμής. Οπότε τις περιμένετε αυτές τις ελλείψεις, κύριε Τούντα. Αλλά έρχεστε τώρα εκ των υστέρων να επιβάλλετε κάποιες κυρώσεις σε μια διαδικασία που ο ίδιος παραδέχεστε ότι είναι νόμιμη, έτσι, στις παράλληλες εξαγωγές. Είναι νόμιμη εφόσον, επαναλαμβάνω, εξασφαλίζεται η επάρκεια της εγχώριας αγοράς. Όταν λοιπόν υπάρχει ανεπάρκεια, δηλαδή έλλειψη, τότε εμείς μπορούμε να παίρνουμε τα μέτρα που πήραμε στο παρελθόν και πήραμε και τώρα, δηλαδή να απαγορεύσουμε σε αυτά τα προϊόντα που είναι σε έλλειψη και εξάγονται, να απαγορεύσουμε την εξαγωγή τους. Αλλά να σας πω και κάτι άλλο. Από αυτά τα προϊόντα που είναι σε έλλειψη, πολλά έχουν υποκατάστατα. Πόσα προϊόντα είναι αυτά καταρχάς? Απαγορεύετε, κάνετε σύσταση, μια διευκρίνηση εδώ πέρα. Όχι, κάνουμε και σύσταση. Μπορείτε να απαγορεύσετε κανονικά ή απλώς κάνετε σύσταση? Όχι, κάνουμε σύσταση γενική και κάνουμε και απαγόρευση σε συγκεκριμένα προϊόντα. Κύριε Τούντα, δεν είναι σύσταση όταν υπάρχουν κυρώσεις, απαγόρευση. Ένα λεπτό. Σας είπα, υπάρχουν και τα δύο μέτρα. Υπάρχει γενική σύσταση όταν κάναμε στην αρχή για να δώσουμε, αν θέλετε,
το κίτρινο φως ότι ετοιμάζουμε μέτρα για να προετοιμαστούν και οι φαρμακαποθήκες που κάνουν εξαγωγές. Και στη συνέχεια, όταν είδαμε ποιοι δεν συμμορφώθηκαν με αυτή τη σύσταση, κάναμε απαγόρευση εξαγωγών. Και κάναμε απαγόρευση εξαγωγών τις τελευταίες μέρες 10 προϊόντων και τις επόμενες μέρες θα κάνουμε απαγόρευση εξαγωγών επιπλέον προϊόντων. Αλλά αυτό που ήθελα να πω πριν είναι ότι η απαγόρευση που κάνουμε δεν κάνουμε σε κάθε φάρμακο. Είναι στα φάρμακα τα οποία είναι αναντικατάστατα. Γιατί πολλά φάρμακα έχουν υποκατάστατα. Δηλαδή μπορεί να πάει από ένα σκεύασμα σε ένα άλλο. Σε σύμφωνη γνώμη πάντα με τον γιατρό ή με το φαρμακοποιό. Μας πείτε κύριε Τούντα, πόσα φάρμακα αυτή τη στιγμή λείπουν από την ελληνική αγορά? Σύμφωνα με τον τελευταίο κατάλογο που μας είχε δώσει ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος, αυτός ο κατάλογος περιελάμβανε 30 φάρμακα. 30. Ωραία, να ακούσουμε. Αν βέβαια σε κάθε φάρμακο βάλουμε τις συσκευασίες και τις διαφορετικές περιεκτικότητες που έχει κάθε φάρμακο, θα έλεγα ότι αυτός ο αριθμός μπορεί να φτάνει γύρω στα 100. Όχι, γιατί λέτε 30 και στην συνέντευξη τύπου που δώσατε με τον αναπληρωτή Υπουργό Υγείας μιλήσατε για 30. Απ' την άλλη μεριά 30 φάρμακα τα οποία έχουν, επαναλαμβάνω, διάφορες συσκευασίες και διάφορες μορφές. Γιατί οι φαρμακοποιοί μιλάνε για πολλά περισσότερα. Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή, Σοφία, τον κύριο Γιάννη Δαγρέ, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Φαρμακευτικού Συλλόγου Αττικής. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Δαγρέ, μας ακούτε? Να μας πείτε και εσείς λίγο τι γίνεται με αυτές τις ελλείψεις. Πόσα λείπουν τελικά κατά τη γνώμη σας? Οι ελλείψεις είναι ένα μεταβλητό μέγεθος, δεν είναι σταθερό. Σήμερα μπορεί να λείπει ένας αριθμός, αύριο ένας μικρότερος και μεθαύριο ένας μεγαλύτερος. Και πρέπει να εξηγήσουμε ότι έλλειψη δεν είναι μόνο ότι όταν λείπει ένα φάρμακο τελείως από την αγορά. Έλλειψη είναι και όταν δεν υπάρχουν επαρκείς ποσότητες. Ας πούμε, εσύ να χρειάζεσαι 5 τεμάχια και να βρίσκεις μόνο το ένα. Άρα, αυτά τα δύο μεγέθη, αν τα βάλεις μαζί, ανεβάζεις σε πολύ μεγαλύτερο αριθμό το νούμερο το οποίο κυκλοφορεί. Και βέβαια είναι πολύ δύσκολο να βγάλουμε ένα ακριβές νούμερο για κάθε μέρα και φυσικά είναι και πολύ δύσκολο να καταγραφεί αυτό το πράγμα, διότι κάθε μέρα αλλάζει. Τι σημαίνει η έλλειψη, λίγο για να ακούσουμε και τη δική σας άποψη, να σχολιάσετε λίγο αυτό που λέει ο κ. Είναι προφανές πάντως ότι δεν σημαίνει το ίδιο πράγμα. Γιατί συνέχεια ο ΕΟΚ δεν είναι πολύ πιο χαμηλά νούμερα για τις ελλείψεις. Για να ακούσουμε λίγο τον κύριο Τούντα. Εμείς δεν δίνουμε νούμερα. Εμείς αναφέρουμε αυτά που μας αναφέρονται. Ο κύριος Τούντας έχει δίκιο από μία πλευρά, διότι ο ΕΟΚ. Κύριε Δαγρέ, πώς έχει δίκιο, δεν πρόλαβε να μιλήσει. Ένα λεπτό. Να πει λίγο τι σημαίνει η έλλειψη για τον ΕΟΚ. Κύριε Τούντα, τι σημαίνει η έλλειψη για εσάς λοιπόν? Για μας λοιπόν έλλειψη είναι όταν μας γίνονται αναφορές από τον Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο ή από τα φαρμακεία και όταν παίρνουμε εμείς αυτές τις αναφορές, τις εξετάζουμε και διαπιστώσουμε ότι υπάρχει όντως έλλειψη αυτού του φαρμάκου. Άρα εμείς δεν κινούμαστε αυτοβούλως με βάση τις αναφορές των Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου και των επιμέρους συλλόγων. Εδώ θέλω όμως να σας πω ότι μπορεί να έχει έλλειψη ένα φαρμακείο και το διπλανό του φαρμακείο να μην έχει έλλειψη. Άρα εμείς πρέπει να διασταυρώνουμε τις καταγγελίες και τις αναφορές και να φτάνουμε σε κάποια αξιόπιστα συμπεράσματα. Να ακούσουμε λίγο και τον κύριο. Και γι' αυτό ακριβώς θέλω να σας πω επίσης ότι δεν είναι μόνο οι εξαγωγές και πρέπει να το συμπληρώσουμε αυτό. Μην μείνει η εντύπωση ότι οι εξαγωγές μόνο φταίνε. Φταίνε και μερικές φορές, και θα έλεγα αρκετές φορές τελευταία, και οι εταιρείες. Οι οποίες εταιρείες, είτε επειδή μειώνεται η τιμή του φαρμάκου, είτε επειδή φοβούνται τις εξαγωγές, έχουν μειώσει την προμήθεια των προϊόντων τους στην αγορά. Αυτό επίσης είναι παράνομο. Διότι μια εταιρεία φαρμακευτική, είτε για να αποσύρει, είτε για να μειώσει την προμήθεια του φαρμάκου, πρέπει να ειδοποιήσει τον ΕΟΦ 3 μήνες τουλάχιστον πριν. Ναι, αλλά όπως είπατε, όταν ένα φάρμακο βρίσκεται σε ένα φαρμακείο, αλλά δεν βρίσκεται σε 10 άλλα στην περιοχή, αυτό θεωρείται έλλειψη ή όχι? Είναι έλλειψη. Γιατί σημαίνει μια τελεπορία για τον Αθήνα. Εάν δεν θεωρείτε και αυτό 10 φαρμακεία για να το βρει. Ποιο θεωρείτε? Δηλαδή, εμείς έχουμε πει σαν ΕΟΦ ότι για μας έλλειψη είναι όταν μας έρχεται μια καταγγελία. Αυτή η καταγγελία την βλέπουμε ότι δεν αφορά ένα φαρμακείο ή μια περιοχή και επίσης δεν αφορά μία ή 2 μέρες. Ότι κρατάει τουλάχιστον ένα πενταήμερο. Έχουμε βάλει λοιπόν κάποια αντικειμενικά κριτήρια που αφορούν και το χρόνο που παρουσιάζει έλλειψη ένα φάρμακο και τον αριθμό των φαρμακείων που λείπει από αυτό το φάρμακο. Ναι. Όταν λοιπόν βλέπουμε να πληρούνται αυτά τα αντικειμενικά κριτήρια, τότε λέμε και εμείς ναι, αυτό το φάρμακο έχει έλλειψη. Συμφωνούμε λοιπόν νομίζω όλοι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει έλλειψη φαρμάκων σε αρκετά φάρμακα στην αγορά. Να ακούσουμε λίγο τον κύριο Δαγρέ από το σημείο. Μπορώ να κάνω μία σημείωση ότι εμείς έχουμε διαφορετική αντίληψη τα φαρμακεία για το τι είναι έλλειψη. Είναι προφανώς που καταλάβαμε, κύριε Δαγρέ. Το καταλάβαμε. Και εμείς έχουμε σαν ασθενείς, γιατί για μας και στο φαρμακείο της γειτονιάς μας να μην υπάρχει, για μας έλλειψη είναι. Ούτε υπάρχει αντικειμενική ευκολία 11.000 φαρμακεία να παίρνουν κάθε μέρα στον Πανελλήνιο να δίνουν αναφορά τι
του λείπει. Είναι προφανές αυτό. Είναι προφανές. Υπάρχουν όμως, κύριε Δαγρέτη, και οι τοπικοί σύλλογοι, οπότε μπορεί το φαρμακείο να αναφέρει στον τοπικό σύλλογο το φαρμακευτικό την έλλειψη και αυτός να αναφέρει στη συνέχεια στον Πανελλήνιο. Καταλάβατε. Μπορούμε να βελτιώσουμε το σκανάρισμα του τι ακριβώς είναι έλλειψη, να βοηθούμε και τον ΝΕΟΦ να κάνει καλύτερα τη δουλειά. Εμείς επίσης να ξέρετε, και αυτό το αναγγείλαμε πρόσφατα, ότι από σήμερα στο ΝΕΟΦ λειτουργεί ηλεκτρονική κατάθεση των ελλείψεων. Άρα μπορεί ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος, συλλέγοντας τα στοιχεία που εσείς του δίνετε, καθημερινά, ηλεκτρονικά, να ενημερώνει τον ΝΕΟΦ για τις ελλείψεις. Κύριε εμείς σαν ΝΕΟΦ να ενημερώνουμε μετά και τον κόσμο και τους γιατρούς και τους φαρμακοποιούς. Κύριε Βαγκρέ, να βάλουμε λίγο εδώ τώρα μια ανατελεία για τις ελλείψεις. Νομίζω ότι καταλάβαμε τη διάσταση του θέματος. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη μια συνάντηση που έχει το Προεδρείο του Φαρμακευτικού Συλλόγου Αττικής με τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Λικουρέτζο, έτσι δεν είναι? Και του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Τι ζητάτε λοιπόν για να μην προχωρήσετε στην απειλή σας, δηλαδή ότι θα σταματήσετε την επιστώση χορήγηση στους ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ? Αυτό που ζητάμε πρώτα απ' όλα είναι το πάγιο αίτημα να χρηματοδοτεί το ΕΟΠΗ επαρκώς για να καλύψει τις ανάγκες του κόσμου. Αυτό είναι πολύ γενικό, είναι κοινό ζητούμενο. Ναι, είναι κοινό ζητούμενο, αλλά από εκεί ξεκινάνε όλα. Αυτό το κοινό ζητούμενο, αν δεν ικανοποιηθεί, δεν θα ικανοποιηθεί τίποτα άλλο. Εντάξει, αλλά δεν περιμένουν οι ασφαλισμένοι να πάρουν τα φάρμακά τους μέχρι να αλλάξει όλη η πολιτική για τον ΕΟΠΗ. Για να μπορούν να πάρουν οι ασφαλισμένοι τα φάρμακά τους, κάποιος πρέπει να τους τα πληρώσει. Εάν δεν τους τα πληρώσει το κράτος και αν δεν τους τα πληρώσουν και οι φαρμακοποιοί από την τσέπη τους, διότι δεν έχουν άλλα λεφτά, κάπου πρέπει να βρεθούν πόροι να μπορούν να. Πρώτο έτοιμο αυτό. Τι άλλο ζητάτε? Σίγουρα ζητάμε πίσω και τα οφειλόμενα του 2011 και του 2012, μία ανάσα που θα μας επιτρέψει να ξαναγεμίσουμε τις χειροταριέρες μας. Δηλαδή, να μπορέσουμε να πάρουμε αυτά τα λεφτά για να μπορέσουμε να ξαναφτιάξουμε το στόχο να δίνουμε φάρμακα. Υπήρχε ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα για την αποπληρωμή σας. Τηρήθηκε αυτό? Δεν τηρήθηκε, αθετήθηκε. Όχι, αθετήθηκε. Και αυτό το χρονοδιάγραμμα, εγώ θέλω να πω ότι ήταν έκτακτο χρονοδιάγραμμα. Δεν ήταν ένα χρονοδιάγραμμα που πάταγε κάπου. Δεν ήταν χρονοδιάγραμμα με το οποίο κόψαμε εμείς τις επιταγές μας για να αγοράσουμε φάρμακα. Έχουμε μια συλλογική σύμβαση 45 ημέρες. Η οποία συλλογική σύμβαση παραμερίστηκε από το Υπουργείο, έβγαλε ένα έκτακτο χρονοδιάγραμμα το οποίο είχε καθυστερήσει. Για να σταματήσετε την κινητοποίηση, κάπως έτσι έγινε. Υποσχέθηκε κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούσε, φάνηκε στην πορεία να τα κάνει. Ακριβώς, αθετήθηκε και αυτό. Τα φαρμακεία έχουν στεγνώσει. Αυτή τη στιγμή, εγώ μπορώ να σας μεταφέρω την είδηση από τα στοιχεία που έχουμε στο σύλλογό μας ότι είναι 110 τα φαρμακεία πλέον στην Αθήνα που έχουν βάλει λουκέτο. Δηλαδή έχουν κλείσει τη θέση τους και δεν έχει ανοίξει κάποιο άλλο για οικονομικούς λόγους και δεν ξέρουμε ποιος είναι ο αριθμός αυτών των φαρμακείων που ψήνονται, είναι έτοιμα για να κλείσουν. Περνάει δύσκολα ο κλάδος σας. Και βέβαια είναι και το rebate. Δεν μας αναφέρετε τίποτα για το rebate, γιατί αυτή ήταν η αφορμή. Λοιπόν, κοιτάξτε, το rebate είναι το εξής. Κανονικά ο ΕΟΠΗ παίρνει μία έκπτωση όταν πληρώνει στην ώρα του. Και αυτό ήταν και ένα κίνητρο, αν θέλετε, στον ΕΟΠΗ να πιέζεται να πληρώνει στην ώρα του. Τώρα λοιπόν, 4-5 μήνες από τον Απρίλιο που ο ΕΟΠΗ δεν πλήρωσε στην ώρα του, φυσικά δεν εισέπραξε και το rebate. Έρχεται λοιπόν τώρα Νοέμβριο μήνα. Τι είναι το rebate, κύριε Δαγρέλη? Είναι μία έκπτωση. Είναι μία έκπτωση. Δηλαδή, σου έλεγε ο ΕΟΠΗ σύμφωνα με τον νόμο των 39-18 και τον 40-52 ότι όταν σε πληρώνω στην ώρα μου, σου παίρνω και μία έκπτωση επειδή σε πλήρωσε στην ώρα μου με μία κλίμακα. Δεν ήταν σταθερή ανάλογα τον τζίρο του φαρμακείου. Όταν όμως δεν σε πληρώνω στην ώρα μου, δεν εισπράττω τίποτα από αυτό. Όταν λοιπόν δεν μας πληρώνει στην ώρα του ΕΟΠΗ, δεν εισέπραξε και έρχεται τώρα εκ των υστέρων να ζητήσει το rebate τον Απρίλιο. Κύριε Δαγρέ, όμως, δεν μπορείτε κάθε φορά που έχετε ένα τέτοιο θέμα με την κυβέρνηση να σταματάτε την πίστοση στους ασφαλισμένους και να βάζετε μπροστά τον ασθενή. Γιατί παρατηρώ εδώ πέρα στα αιτήματά σας, το είπατε τρίτο. Ενώ στην πραγματικότητα νομίζω ότι αυτή τη στιγμή φτάσατε σε αυτές τις κινητοποιήσεις και σκληρύνατε τη στάση σας όταν ανακοινώθηκε ευνηδιαστικά το rebate, που βέβαια δεν έπρεπε να ανακοινωθεί γιατί σας είχαν υποσχεθεί ότι δεν θα γίνει. Το οποίο εξηγήστε μας και λίγο τι σημαίνει, κύριε Δαγρέ, εξηγήστε μας και λίγο τι σημαίνει αυτό για ένα συνοικιακό φαρμακείο. Τι καλείται δηλαδή να πληρώσει για να το καταλάβει ο κόσμος. Να το πω λίγο απλά καθημερινά, ομάπως είναι το πράγμα. Είτε εμείς κάναμε άρση πίστοσης και σαν σύλλογοι ανακοινώναμε κινητοποιήσεις είτε όχι, θα ήταν περίπου το ίδιο πράγμα. Έτσι κι αλλιώς αυτή τη στιγμή πάρα πολλά φαρμακεία στην Αττική και πάρα πολλά στην υπόλοιπη Ελλάδα βρίσκονται σε άρση πίστοση μόνα τους, αυθόρμητα, για να σώσουν τις επιχειρήσεις τους από αδυναμία. Συνεπώς, η κινητοποίηση δεν είναι τίποτα άλλο από μια δικλείδα ασφαλείας, να μην γίνουν τα 110 φαρμακεία 1100 φαρμακεία κλειστά και εκεί θα βλέπαμε αν θα μπορούσε ή όχι να εξυπηρετεί ο ασθενής. Εμείς έχουμε βάλει πλάτη 800 με 900 εκατομμύρια για να μπορέσει το σύστημα να έχει την ανάσα να λειτουργήσει σαν πολιτισμένη χώρα. Αλλά είναι άδικο για τον ασθενή. Εάν δεν το κάναμε, κοιτάξτε, έχουμε κάνει 3 άρσεις πίστος φέτος και πάμε για την 4η. Εάν δεν κάναμε τις άρσεις πίστοσης από τον Ιούλιο-Αύγουστο, ο κόσμος δεν θα είχε
και φάρμακα. Κύριε Δαγρέ, βάλτε λίγο μία τελεία για να πάμε σε ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό θέμα που είναι αυτό με τις συμμετοχές. Έχουμε στη γραμμή μας την κυρία Αγγελική Πρεφτίτση, την πρόεδρο του Συλλόγου για την Κιστική Ίνωση. Να δώσουμε το λόγο στους ασθενείς, να δούμε τι λένε αυτοί για όλα αυτά. Καταρχάς, κύριε Πρεφτίτση, να μας πείτε τι σημαίνει για εσάς να πρέπει να πληρώσετε από την τσέπη σας τα φάρμακά σας, τώρα που οι φαρμακοποιοί για άλλη μια φορά έχουν κάνει αυτές τις κινητοποίησεις. Κοιτάξτε, για μας να πληρώσουμε από την τσέπη μας μόνο τα φάρμακά μας θα ήταν ευχή πλέον, γιατί με την κρίση αρχίζουμε και επιβαρυνόμεθα και με άλλα ποσά τα οποία πρέπει να πληρώνουμε, είτε λέγονται διατροφικά σκευάσματα, είτε λέγονται αναλώσιμα, είτε λέγονται οτιδήποτε άλλο, δεν μας παρέχει πλέον ο ΕΟΠΗ. Εκείνο όμως το οποίο είναι βέβαιο και ελπίζω αυτή τη φορά να πάρουμε μία απάντηση από τον κύριο Τούντα. Εδώ είναι ο κύριος Τούντα, εδώ είναι ο κύριος απαντήσει που θέλετε, κύριε Πρεφτίτση. Ελπίζω να μου απαντήσει, γιατί από το Μάιο του 2012 περιμένουμε, κύριε Τούντα, να μας απαντήσετε. Είναι το γεγονός ότι και για δεύτερη φορά με την ανάρτηση των καταλόγων των φαρμάκων τα οποία χορηγούνται με μηδενική συμμετοχή στους ασθενείς με κιστική ίνωση, παραλείπονται πάρα πολλά φάρμακα τα οποία οι ασθενείς με κιστική ίνωση οφείλουν και είναι αναγκασμένοι να παίρνουν. Ωραία, ένα λεπτό, βάλτε μια ανατελεία να μας εξηγήσει λιγάκι, κύριε Τούντας. Τι έχει συμβεί, γιατί διαμαρτύρονται οι χρόνοι πάσχοντες ότι από εκεί που τα φάρμακά τους τα έπαιρναν με μηδενική συμμετοχή, τώρα, κύριε Τούντα, καλούνται να πληρώσουν. Με ποια κριτήρια δηλαδή καταρτίστηκαν αυτές οι λίστες φαρμάκων με τις συμμετοχές? Εδώ μας δόθηκε εντολή από την πολιτεία να αλλάξουμε το σύστημα του υπολογισμού της ιδίας συμμετοχής. Παλιά η ιδία συμμετοχή πήγαινε ανάλογα με την κατηγορία της νόσου. Και για κάποια νοσήματα, όπως αυτά τα νοσήματα που αναφέρομαι τώρα, την ενοκιστική ίνωση, υπήρχε πραγματικά μηδενική συμμετοχή. Η κατεύθυνση που μας έδωσε η εντολή, μάλλον μας έδωσε η πολιτεία, είναι ότι το σύστημα πρέπει να αλλάξει και να πηγαίνει πια η συμμετοχή ανάλογα με το φάρμακο. Δηλαδή φάρμακα τα οποία είναι όντως για κάποια σοβαρά και χρόνια προβλήματα, αυτά να δίνονται με μηδενική ή μειωμένη συμμετοχή. Και εδώ δεν δημιουργήθηκε από εκεί το πρόβλημα. Το πρόβλημα δημιουργήθηκε από εκεί, διότι άλλαξε το σύστημα αυτό και άλλαξε, αν θέλετε, πρώτα απ' όλα διότι υπήρχε μια πίεση να μαζέψουμε την δαπάνη της κοινωνικής ασφάλισης που δεν μπορούσε να ανταποκριθεί πλέον. Αλλά να σας πω και κάτι άλλο. Όχι στην περίπτωση αυτή, γιατί εδώ πρόκειται για ένα σοβαρό νόσημα που πρέπει να το δούμε ιδιαίτερα και με άλλα κριτήρια. Δεν το έχει ναι, αλλά δεν είναι θέμα δικό μας. Εμείς μας ζητήθηκε να πούμε η ιδία συμμετοχή ανάλογα με το φάρμακο. Δεν μας ζητήθηκε η ιδία συμμετοχή ανάλογα με την νόσο. Αυτό είναι ευθύνη του ΕΟΠΗ και της πολιτείας, του Υπουργείου Υγείας, να πει εγώ από αυτό το γενικό κανόνα εξαιρώ αυτά τα σοβαρά χρόνια νοσήματα και σε αυτούς τους δίνω μηδενική συμμετοχή. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο. Εμάς μας δόθηκε εντολή, βάλτε ιδία συμμετοχή δίπλα σε κάθε φάρμακο, ανεξάρτητα της διάγνωσης. Και εμείς αυτό κάναμε, καταλάβατε. Να ακούσουμε λίγο την κυρία Πρεφτίτση. Κύριε Πρεφτίτση. Σας ακούμε, κύριε Πρεφτίτση. Ο γιατρός και η νόσος είναι η νοκιστική νόσος και όχι η νοκιστική ίνωση, όπως γράψατε και στις λίστες των καταλόγων που δημοσιεύσατε πρόσφατα. Εγώ είμαι δικηγόρος, δεν έχω καμία σχέση με την ιατρική, νομίζω είμαι και καθηγητής. Ένα δεύτερο το οποίο θα ήθελα να σας πω είναι ότι αυτό το οποίο αναφέρεται ότι τα φάρμακα τα δικά μας δεν έχουν ενδείξεις για την κιστική ίνωση, είναι παντελώς αβάσιμο και φαντάζομαι είναι και αντιεπιστημονικό να το λέτε εσείς που είστε γιατρός. Τα βροχοδιασταλτικά και τα βλενολιτικά, κύριε Τούντα, θα σας τα πω εγώ αφού εσείς δεν το γνωρίζετε προφανώς ως γιατρός, είναι απαραίτητα για την κιστική ίνωση, γιατί η κιστική ίνωση έχει το κύριο χαρακτηριστικό της παραγωγής παχύρωσης της βλέμμας από όλα τα όργανα του οργανισμού, του ανθρώπινου οργανισμού. Δεν μπορεί να γνωρίζω, κύριε Τούντα, ξεχωριστά για κάθε νόσο. Νομίζω ότι με αδικείτε με αυτά που λέτε. Εμείς δεν κάνουμε... Για να ακούσουμε, κύριε Πρεφτίτση, τι έχει να πει ο πρόεδρος του ΕΟΠ? Να ακούσουμε λίγο. Δεν τα λέω εγώ, τα λέει το θεραπευτικό
ασφαλιστικό πρωτόκολλο που εσείς αναρτήσατε. Κύριε Τούντα, καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι εντάξει περνάνε μεγάλες αγωνίες. Το καταλαβαίνω. Είναι ένα πατσαμπουρόχαρτο, μπορείτε να το πείτε ευθέως είτε στην πολιτεία είτε σε εμάς τους ασθενείς. Λοιπόν, να σας απαντήσω σε αυτό το θέμα, γιατί από τη μεριά σας έχετε απόλυτα δίκιο. Αυτό όμως πρέπει να καταλάβετε είναι ότι εμείς δεν παίζουμε εκεί το ρόλο του επιστημονικού συμβουλίου που αποφασίζει για αυτά τα θέματα. Κάθε φάρμακο όταν παίρνει άδεια από τον ΕΟΦ, παίρνει άδεια για ορισμένες ενδείξεις, με αυτές που υποβάλλει η εταιρεία που το κατέχει το φάρμακο. Όταν ένα φάρμακο λοιπόν, ένα βροχοδιασταλτικό, έχει αλφα ενδείξεις και μέσα σε αυτές τις αλφα ενδείξεις δεν περιλαμβάνεται ένα συγκεκριμένο νόσημα, εμείς δεν μπορούμε αυτό να αποφασίσουμε ότι αυτό το φάρμακο χρειάζεται και για άλλα νοσήματα και να παρέμβουμε στις εγκεκριμένες ενδείξεις. Λοιπόν, άρα θέλω να καταλάβετε. Να καταλάβουν όμως. Γιατί τώρα μπαίνετε σε πολύ εξειδικευμένα πράγματα. Όχι, δεν είναι εξειδικευμένο, είναι απλό. Ότι κάθε φάρμακο έχει κάποιες ενδείξεις. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι πλέον μηδενική συμμετοχή έχουν μόνο τα φάρμακα που είναι για τη συγκεκριμένη ένδειξη που εμπίπτει στη μηδενική συμμετοχή. Όλα τα υπόλοιπα θα καλούνται να τα πληρώνουμε συμμετοχή. Από εκεί δημιουργήθηκε το θέμα. Και αυτό θέλω να πω ότι δεν αποτέλεσε θέμα επιστημονικής άποψης. Εγώ, σαν γιατρός, ασφαλώς θα προσυπέγραφα και θα συμφωνούσα. Αυτό ήταν θέμα. Θα συμφωνούσα. Αλλά εμείς είμαστε αναγκασμένοι σύμφωνα με τον νόμο να δούμε κάθε φάρμακο τι ενδείξεις έχει πάρει στην άδειά του και με βάση αυτές τις ενδείξεις να πούμε αυτά τα φάρμακα που είναι με ένδειξη για την κυστική ήνωση θα πάνε μηδενική συμμετοχή. Το βροχοδιασταλτικό δεν έχει μέσα στις ενδείξεις την κυστική ήνωση. Άρα δεν μπορούμε να του δώσουμε εμείς αυθαίρετα και επειδή έχετε δίκιο εσείς και εγώ σαν γιατρός συμφωνώ μαζί σας, αλλά από τη στιγμή που αυτό το φάρμακο δεν έχει αυτή την ένδειξη, δεν μπορούμε να πούμε εμείς ότι όχι θα το δώσουμε επειδή πρέπει να το παίρνουν αυτοί. Να ακούσουμε λίγο και τον κύριο Ζαγρέ που κάτι θέλει να πει, να κάνει μια παρέμβαση. Κύριε Ζαγρέ, σας ακούμε. Θέλω να κάνω μια παρέμβαση όμως, να πω το εξής. Ότι παρόλα αυτά σε κάποιες σοβαρές νόσους υπάρχουν και συνοδές νόσοι, σαν συνοδά συμπτώματα. Συνεπώς, όντως δεν υπάρχει επιστημονική προσέγγιση του θέματος, διότι δεν μπορεί να στερήσεις από έναν ασθενή που έχει πάθει μια βαριά ασθένεια και έχει όλα τα συνοδά συμπτώματα και τα φάρμακα που αντιμετωπίζουν τα συνοδά συμπτώματα, απλά και μόνο επειδή τυχαίνει να μην έχει ένδειξη γι' αυτό. Μπορεί αυτό το φάρμακο να το παίρνουν και άλλοι άνθρωποι που δεν έχουν την σοβαρή νόσο, αλλά όμως χρειάζεται και αυτόν τον άνθρωπο που το χρειάζεται. Είναι πολύ σοβαρό θέμα, κύριε. Σύμφωνοι, εγώ συμφωνώ μαζί σας και γι' αυτό έχουμε πει το ΕΟΠΗ που έχει την ευθύνη της άσκησης κοινωνικής πολιτικής ας συγκροτήσει μια επιστημονική επιτροπή που να πει ότι σε αυτές τις περιπτώσεις για αυτά τα νοσήματα εγώ σαν κοινωνική ασφάλιση παρέχω μηδενική ή μειωμένη συμμετοχή. Αυτό όμως δεν μπορεί να το κάνει ο ΕΟΠ. Ο ΕΟΠ είναι αναγκασμένος να λειτουργεί με βάση τις ενδείξεις που έχει κάθε φάρμακο. Βάλτε μια ανατελεία γιατί θέλω να περάσουμε σε ένα άλλο. Επιτρέψτε με, κύριε Ζαγρέ, σε ένα άλλο σημαντικό θέμα. Στο νέο αυτό σύστημα συνταγογράφησης με βάση τη δραστική ουσία που ξεκίνησε να εφαρμόζεται από σήμερα. Κύριε Τούντα, προβλέπονται κάποιες εξαιρέσεις σε αυτόν τον νόμο. Οι εξαιρέσεις είναι νομίζω πάρα πολλές. Αφορούν τις χρόνιες παθήσεις, τις αλλεργίες, τις κορτιζόνες. Είναι τόσο πολλές. Τα εμβόλια, τα ανοσοκατασταλτικά, τα ογκολογικά. Αναιρείται όσον αφορά όμως τη συνταγογράφηση, την εμπορική ονομασία, τη συνταγή που θα πάρει ο ασθενής από τον γιατρό του. Όσον αφορά τη συμμετοχή του, εκεί ισχύουν οι εξαιρέσεις ή ισχύει κανονικά η συμμετοχή έτσι όπως έχει προβλεφθεί? Όχι, όπως έχει προβλεφθεί. Με την τιμή αναφοράς. Με την τιμή αναφοράς, δηλαδή όχι με την ίδια συμμετοχή που έχει προβλεφθεί. Δηλαδή έχει προβλεφθεί για ποια φάρμακα είναι μηδενική συμμετοχή, ποια είναι 10% συμμετοχή και ποια είναι 25% συμμετοχή. Δηλαδή για να το εξηγήσουμε αυτό, να το καταλάβει ο κόσμος, γιατί εμείς ακόμα κάποια στιγμή είχαμε μπερδευτεί. Οι εξαιρέσεις αφορούν στη συνταγογράφηση. Δηλαδή στην εμπορική ονομασία. Ο γιατρός θα αναγράφει την εμπορική ονομασία, αλλά ο ασθενής όμως θα καλείται να πληρώσει τη διαφορά από το φθηνότερο γενώσιμο. Δηλαδή το ασφαλιστικό του ταμείο εξακολουθεί να δικαιολογεί μόνο το φθηνότερο γενώσιμο. Ακριβώς. Εκεί δεν υπάρχει εξαίρεση. Εσείς αυτό το θεωρείτε και επιστημονικά αλλά και ηθικά? Το θεωρείτε σωστό? Κοιτάξτε. Και εξαιρέσεις για τις οποίες μιλήσατε πρόσφατα, πώς ακριβώς θα οριοθετηθούν? Να ξεκινήσω από το τελευταίο. Οι εξαιρέσεις λοιπόν της υπουργικής απόφασης λέει για πάρα πολλές περιπτώσεις που δεν θα γράφει ο γιατρός στη δραστική ουσία, αλλά θα γράφει το εμπορικό σκεύασμα. Τόσες πολλές που σχεδόν δεν είναι πολλές. Έχετε καταλήξει αυτές? Όχι. Έχουμε καταλήξει. Η υπουργική απόφαση περιλαμβάνει ποιες κατηγορίες είναι και ο ΕΟΦ παρέδωσε την προηγούμενη Παρασκευή ποια φάρμακα υπάγονται σε κάθε κατηγορία που εξαιρείται. Όμως υπάρχει εδώ ένα εμπόδιο στη σωστή εφαρμογή αυτού του μέτρου.
είναι ότι ο γιατρός μπορεί να συνταγογραφεί με το εμπορικό όνομα μέχρι το 15% της αξίας των συνταγών που συνταγογραφεί. Υπάρχουν όμως γιατροί οι οποίοι κατά βάση συνταγογραφούν τέτοιου είδους φάρμακα. Ένας παιδίατρος όταν συνταγογραφεί κυρίως εμβόλια, ένας ογκολόγος όταν συνταγογραφεί κυρίως αντικαρκινικά φάρμακα, καταλαβαίνετε ότι αυτός ο περιορισμός του 15% του δένει τα χέρια. Για μένα λοιπόν είναι ένα μέτρο. Και είναι και άδικο για τον ασθενή, κύριε Τούτα. Δηλαδή, μερικοί ασθενείς θα φεύγουν με την κανονική συνταγή που γράφει το φάρμακό τους και κάποιοι άλλοι ασθενείς θα αναρωτιούνται ποιο θα ήταν το σωστό φάρμακο για αυτούς. Τι είναι εκεί? Προσέξτε κάτι. Στο θέμα της συνταγογράφησης δραστικής ουσίας, η πολιτεία από την αρχή και εγώ ο ίδιος δημόσια έχουμε δηλώσει ότι είναι ένα λάθος μέτρο. Είναι ένα μέτρο το οποίο το επέβαλε η Τρόικα, ήταν μέσα στις υποχρεώσεις μας να προχωρήσουμε σε αυτή τη ρύθμιση. Καταφέραμε μετά από σκληρές διαπραγματεύσεις να βάλουμε εξαιρέσεις και καταφέραμε και κάτι άλλο. Καταφέραμε να τους πούμε, κοιτάξτε να δείτε, εμείς πιστεύουμε ότι αυτό το μέτρο δεν θα αποδώσει κανένα. Δεν καταφέρατε όμως να κάνετε να μην πληρώνει ασθενής. Σας ευχαριστούμε πολύ για την μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Ταγρέα και την κυρία Πρεφτίτσι. Ήθελα να κάνω μια παρέμβαση όμως για την δραστική ουσία. Πολύ σύντομα μόνο γιατί έχει τελειώσει ο χρόνος μας. Ναι, βεβαίως. Εμείς από την άλλη όμως πιστεύουμε ότι η συνταγογράφηση με τη δραστική ουσία είναι η μοναδική και αυτονόητη μέθοδος συνταγογράφησης. Άρα είναι ένα σωστό μέτρο. Διότι η συνταγογράφηση με δραστική ουσία, το φάρμακο είναι η δραστική ουσία, εκτός από ελάχιστες εξαιρέσεις. Και βέβαια πρέπει να ξέρουμε ότι δεν έχει καμία σχέση η συνταγογράφηση ούτε με τον έλεγχο ούτε με την κοστολογία των φαρμάκων. Εντάξει, κύριε Ταγρέα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε σε μια άλλη εκπομπή. Τώρα, Εμιλία, να πάμε σε ένα άλλο θέμα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, που πρόκειται για ένα εργαλείο στο διαδίκτυο που μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ το κοινό στην αναζήτηση γιατρού. Με ένα κλικ θα μπορεί να κλείσει δωρεάν ραντεβού. Ακούγεται έτσι πολύ σημαντικό. Άμα είναι δωρεάν, ότι είναι δωρεάν μας ενδιαφέρει. Στη γραμμή μας λοιπόν ο κύριος Λουκάς Γερμανός, σύμβουλος επικοινωνίας του Now Doctor, του νέου ελληνικού εργαλείου στο διαδίκτυο. Κύριε Γερμανέ, μας ακούτε? Βεβαίως, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα. Για πείτε μας λιγάκι τώρα, τι είναι αυτό? Το nowdoctor.gr είναι το πρώτο ελληνικό διαδικτυακό εργαλείο, το οποίο ουσιαστικά επιτρέπει εν μέσω προβληματικής κατάστασης στον χώρο της υγείας και των γνωστών πενταψήφιων χρεώσεων που κυμαίνονται από 1 έως 1,5 ευρώ το τηλέφωνο, επιτρέπει πλέον μέσω διαδικτύου την δωρεάν αναζήτηση γιατρικού ραντεβού χρησιμοποιώντας 3 κριτήρια. Την ειδικότητα του ιατρού, την συγκεκριμένη γεωγραφική τοποθεσία αναζήτησης του ραντεβού, καθώς και τον συνεργαζόμενο ασφαλιστικό φορέα του ασθενή. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε μέσα σε μερικά μόνο λεπτά ως ασθενείς να βρούμε ακριβώς τον ιατρό που επιθυμούμε, στην γεωγραφική περιοχή που επιθυμούμε και να δούμε και περισσότερα στοιχεία για το ιατρείο του, την επιστημονική του γνώση, τις δημοσιεύσεις του, τα συνέδριά του, καθώς και γενικότερα την ομαδική συλλογική προσπάθεια που κάνει το Now Doctor, ώστε να βρίσκεται κοντά σε συλλόγους ασθενών, καθώς και τα προβλήματα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έχετε αναπτύξει μια πολύ ενδιαφέρουσα δραστηριότητα με τους συλλόγους ασθενών. Οι σύλλογοι ασθενών εκφράζουν κατά βάθος τα προβλήματα των Ελλήνων και των Ελλήνων ασθενών. Εμείς αυτό προσπαθούμε να φουγκραστούμε και να βρούμε πρακτικές λύσεις στα προβλήματά τους. Η Ελληνική Διαβητολογική Εταιρεία, το Διαβητικό Χωριό, ο Σύλλογος Καρκινοπαθών Εθελοντών Φίλων Ιατρών, ο Πανελλήνιος Σύλλογος Νευροπαθών, ο Σύλλογος για Οικιστική Ίνωση, καθώς και η Εταιρεία Νόσου Αλτσχάιμερ είναι μερικές μόνο από τις ενώσεις, από τους συλλόγους με τους οποίους οργανώνουμε κοινά τεκτενόμενα, κοινές δράσεις, κοινές ενημερωτικές καμπάνιες για να βοηθήσουμε τους απλούς Έλληνες πολίτες όχι μόνο να βρουν το δωρεάν γιατρικό ραντεβού τους, αλλά να ενημερωθούν σε βάθος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα όσα μας είπατε. Πάμε τώρα, Εμιλία, στο επόμενό μας θέμα. Τα Χριστούγεννα, σαν να μην έχουμε Χριστούγεννα, θα μπούμε στην περίοδο των γιορτών και κοντά μας είναι ο πλαστικός χειρουργός Απόστολος Γαϊτάνης, ο οποίος θα μας πει πώς μπορούμε με γρήγορους και οικονομικούς τρόπους να έχουμε μια ανανέωση στην εμφάνισή μας για την περίοδο των γιορτών. Κύριε Γαϊτάνη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Προσπαθούμε να βελτιώσουμε την εμφάνισή μας για να βοηθήσουμε και την ψυχολογία μας. Μέσα σε όλα αυτά που ακούμε, καλό είναι να βρίσκουμε τρόπους να διορθώσουμε και την ψυχολογία μας. Σίγουρα η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει και τις θεραπείες ομορφιάς. Σίγουρα προσπαθούμε να δίνουμε στις γυναίκες θεραπείες, οι οποίες είναι και αποτελεσματικές, αλλά είναι και σχετικά οικονομικές. Μία τέτοια θεραπεία είναι οι θεραπείες μεσοθεραπείας στο πρόσωπο, είτε με αυτόλογους αυξητικούς παράγοντες,
παράγοντες είτε με ιαλουρονικό. Πώς γίνονται αυτές? Οι θεραπείες αυτές έχουν σαν σκοπό να βοηθήσουν να φύγουν οι λεπτές ρητίδες που υπάρχουν στο πρόσωπο και να δώσουν στις γυναίκες λάμψη, έτσι ώστε... Είναι δηλαδή δύο διαφορετικές θεραπείες αυτές? Είναι η ίδια θεραπεία με διαφορετικό υλικό. Στη θεραπεία με το ιαλουρονικό χρησιμοποιούμε το γνωστό σε όλους ιαλουρονικό, το οποίο είναι υδρόφιλο υλικό, το οποίο συγκρατεί νερό με αποτέλεσμα να δίνει λάμψη, να βαστάει νερό, η υγρασία. Και η θεραπεία με τους αυξητικούς παράγοντες, όπου είναι το δικό μας αίμα, απομονώνουμε τους αυξητικούς παράγοντες με έναν ειδικό τρόπο και στη συνέχεια τους εγχύουμε τους αυξητικούς μας παράγοντες στο πρόσωπο για να κάνουμε αντιγύρανση και για να δώσουμε λάμψη. Νομίζω είναι που έκανε ο Μπερλουσκόνη, έτσι δεν είχε κάποια στιγμή αυτή? Δεν ξέρω αν το έκανε ο Μπερλουσκόνη. Πάντως είναι γρήγορα τα αποτελέσματα, έτσι προλαβαίνουν οι γυναίκες μέχρι τις γιορτές. Προλαβαίνουν διαφορά στην όψη τους. Βεβαίως προλαβαίνουν στις γιορτές και είναι ασφαλής. Αυτό όμως λίγο με το αίμα είναι λίγο περίπλοκο. Δηλαδή πώς στο ιατρείο σας παίρνετε αίμα, το κάνετε μια ειδική τεχνική? Αυτό γίνεται στο ιατρείο, ναι, απομονώνουμε αίμα από την ασθενή, παίρνουμε λίγο αίμα από τη φλέβα της με ένα μικρό τσίπημα και στη συνέχεια το φυγοκεντρούμε και το εγχύουμε το πλάσμα με τους αυξητικούς παράγοντες, με τα υπομετάλλια που έχουν αυξητικούς παράγοντες στο πρόσωπο της γυναίκας. Μάλιστα. Άλλες έτσι μέθοδοι που μπορούν να χρησιμοποιηθούν? Βέβαια, άλλοι μέθοδοι που χρησιμοποιούμε κατά κόρον οι περισσότεροι πλαστικοί χειρουργοί είναι θεραπείες με ιαλουρονικό για να γεμίζουμε τις ρινοχηλικές άβλακες. Το γνωστό σε όλους, η γνωστή σε όλους μποτουλινική τοξίνη, η οποία. Το γνωστό σε όλους μπότοξ, το οποίο λιένει τις ρητίδες στο μέτωπο. Όλες αυτές οι θεραπείες είναι σύντομες, αποτελεσματικές και σχετικά οικονομικές. Μάλιστα. Με το οικονομικές λοιπόν νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία να τελειώσουμε. Αποτελεσματικά και οικονομικά. Σας ευχαριστούμε κύριε Γαϊτάνη που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε και τους τηλεθεατές μας. Μέχρι την επόμενη Δευτέρα. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Συναυλία Ζωής και Ελπίδας. Τρίτη, 11 Δεκέμβρη, 8 η ώρα το βράδυ. Κλειστό γήπεδο μπάσκετ.